Για να δούμε τώρα μια πολύ ωραία σειρά με σεντόνια εξαιρετικής ποιότητας, επώνυμα, δροσερά, υπέρδιπλα, 220x250. Έχουμε 6 σχέδια, φίλοι μου, να σας δείξουμε σήμερα, καινούργια σχέδια. Τα άλλα εξαντληθήκανε όλα. Προφανώς, με αυτή την τιμή που σας τα δίναμε, πώς να μην είχαν εξαντληθεί, γιατί ήταν και καλή ποιότητα και επώνυμα, υπέρδιπλα και τα μονά και τα δίπλα όλα. Τώρα, για πρώτη φορά παρουσιάζουμε αυτή την καινούργια σειρά. 6 σχέδια. Εσείς το ξέρετε πλέον, επιλέγετε με τον αριθμό που έχουμε πάνω, ποιο χρώμα σας αρέσει. Δηλαδή, θέλετε, ξέρω εγώ, το φούξια, που θέλετε το κροκό που έχουμε, θέλετε το γκρι. Λοιπόν, είναι 4 μονόχρωμα και 2 εμπριμέ. Έχουμε ξεκινήσει και βλέπουμε το νούμερο 1. Είναι η κλωστή, που είναι κολαριστή, για να μπορεί να γυαλίζει και να σιδερώνεται πάρα πολύ εύκολα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Εμείς κοιτάμε να βρίσκουμε και τρόπους και βέβαια εργοστάσια κολοσσή, να μπορεί να βοηθάει την νοικοκυρά, ώστε το σεντόνι να σιδερώνεται πάρα πολύ πιο εύκολα από τα προηγούμενα χρόνια. Έχει γίνει ένα ειδικό, είναι η σιλικονούχα η κλωστή, βαμβάκι είναι έτσι, απλά έχει γίνει μια ειδική επεξεργασία για να μπορεί να σιδερώνεται εύκολα. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Γνωρίζετε ότι το κάθε ένα από αυτά τα σεντόνια είναι πανωσέντονο, κατωσέντονο και 2 μαξιλαροθήκες. Ακούστε καλά. Πανωσέντονο, κατωσέντονο και 2 μαξιλαροθήκες. Οι μαξιλαροθήκες οι δύο έχουν διαστάσεις 50x70 και το κάθε σεντόνι 220x250 και ραμμένο και 4 σούγες. Γύρω-γύρω και στις 4, δεν είναι 3 πλευρές. Αυτό το βρίσκεται όπου και αν ψάξετε, 39 έως 45 ευρώ το κάθε σετ. Έτσι. Είναι επώνυμα, άρα 45 επί 3 που θέλω να σας δώσω εγώ, θα θέλατε 135 ευρώ. Αν παίρνατε 3 υπέρδιπλα, που προσέξτε, σεντόνια θέλετε τώρα για τα εξοχικά σας, θέλετε καταρχήν για το σπίτι σας, για νέα ζευγάρια παντρεύονται, δώρο γάμο. Θέλετε για τους φοιτητές σας. Λοιπόν, όλοι χρειαζόμαστε. Και δεν έχουν καμία σχέση, έτσι, με τα πλαστικά που σας δείχνουν και είναι καλή ποιότητά τους, επώνυμα, τα ξέρετε. Και εγώ από 135 ευρώ που έχουν τα 3 σετ υπέρδιπλα, τα προσφέρω για σήμερα μόνο με 75 ευρώ. 75 ευρώ, αν θέλετε το πιστεύετε, σας προσφέρουμε το κάθε πακέτο, δηλαδή θα διαλέξετε, θέλω το νούμερο 1, το νούμερο 5 και το νούμερο 6. Σας δείχνουμε, βλέπετε τώρα 6 διαφορετικά χρώματα και μονόχρωμα και έμπριμε. Καινούργια σχέδια, τώρα τα παραλάβαμε. Προλάβετε από 135 τα 3 υπέρδιπλα, μόνο 75 ευρώ. Και η προσφορά μου δεν τελειώνει εδώ. Θα σας δώσω και ένα σετ που κάνει 29 ευρώ με πετσέτες, 100% βαμβάκι είναι πετσέτες, μπάνιο, προσώπου, χεριού. Δώρο και το σετ. Όσοι πάρουν τα 3 τεμάχια, δηλαδή από 135 ευρώ τα 3 υπέρδιπλα σεντόνια, τα οποία έχουν διαστάσεις 220-250, σας κάνω καλύτερη τιμή από 135 ευρώ, 75 ευρώ τα 3 σετ και δώρο, φίλοι μου, καλά ακούσατε και όλοι γνωρίζετε την ποιότητα της Ιτανίδης.com. Είμαστε 22 χρόνια και κάνουμε τηλεοπτικές εκπομπές. Μας βλέπετε σε όλη την Ελλάδα, σε πάρα πολλά κανάλια, όλα αυτά τα χρόνια. Είμαστε οι πιο παλιοί, το γνωρίζετε, που κάνουμε τηλεμάρκετινγκ. 22 ολόκληρα χρόνια. Μπορεί και παραπάνω, από το 1994. Περνάνε τα άτομα. Λοιπόν, φίλοι μου, από 135 ευρώ, μόνο 75 ευρώ τα 3 σετ και δώρο, εδώ το βλέπετε το δώρο, ένα σετ πετσέτες που το πουλάμε. Δεν είναι, σας δίνουμε εμείς τη σειρά σε τίποτα στόκ. Αυτά που σας δείχνουμε και σας πουλάμε. Δεν είμαι άνθρωπος, το γνωρίζετε, που θέλω να σας δίνω κάτι απλά για να το ξεφορτωθώ. Λοιπόν, είναι από τα κομμάτια ροής που πουλάμε. Αληθινά δώρα. Λοιπόν, 75 ευρώ, 3 σετ σεντόνια, βαμβακερά, με σιλικονούχα κλωστή και ένα σετ πετσέτες, σετ των 3, δώρο. Καταλαβαίνετε λοιπόν, με 75 ευρώ. Από όλη την Ελλάδα που μας βλέπετε. Βέβαια, αν θέλετε, μπορείτε να έρθετε στο εμπορικό μας κέντρο. Λεωφόρος Κηφισού 80. Στο Ρέντι, επάνω στον Κηφισό, ένα μεγάλο, το γαλάζιο κτίριο του Κηφισού. Το έχουν βγάλει όλοι, που το λένε και οι φίλοι ταξιτζίδες. Συνέχεια μου λέει να με πάτε στο γαλάζιο κτίριο του Κηφισού, έτσι. Που έρχονται συνέχεια εδώ. Και τώρα για τους φοιτητές, να έρθετε εδώ να πάρετε την προσφορά από μια ελληνική εταιρεία με ελληνικά εμπορεύματα. Να πάρετε εδώ προσφορά για τους φοιτητές. Έχουμε εξαιρετικά πακέτα και σε τιμές
Και εδώ θα βρείτε τα πάντα. Από κουζινικά, χαρτικά, απορρυπαντικά, έπιπλα, στρώματα, φωτιστικά. Υπάρχουν 30.000 προϊόντα έτοιμα παράδοτα. Λοιπόν, φίλοι μου, η προσφορά μας για άλλη μία φορά. 2,20-2,50. Σας προσφέρω τα 3 υπέρδιπλα σεντόνια. Διαλέξτε εσείς με τους αριθμούς που βλέπετε πάνω. Θέλω, ξέρω εγώ, το λαχανί με το αυτό. Το νούμερο, θέλω το κροκό, το πορτοκαλί. Το 1, το 3, το 5. Ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ σας κάνω καλύτερη τιμή από 135 ευρώ που έχουν τα 3 σετ, μόνο με 75 ευρώ. Σας κάνω και δώρο ένα σετ πετσέτες. Νομίζω ότι αυτή η προσφορά δεν έχει παιχτεί ξανά σε ελληνική τηλεόραση και πουθενά. Για τέτοια ποιότητα, επώνυμα σεντόνια, καταλαβαίνουμε, το έχουμε ξαναπεί, τα προβλήματα που έχει ο τόπος, όλοι μας, και κοιτάμε, έχουμε ρίξει πολύ νερό στο κρασί μας. Αφαιρέστε το 24% από τα 75 ευρώ που σας δίνω αυτή τη στιγμή, για να καταλάβετε, βγάζει το εργοστάσιο που φτιάχνει πετσέτες, βγάζουμε εμείς, βγάζει το 24% το κράτος, για να καταλάβετε ποια είναι η πραγματική αξία. Γιατί αυτό πρέπει να το λέμε από εδώ και πέρα, έτσι, ότι αφαιρώντας το 24% από τα 75 ευρώ που παίρνετε την απόδειξή σας, βλέπετε πραγματικά ποια είναι η αξία και ποια είναι η προσφορά που σας κάνουμε αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ χαμηλή η τιμή για 3 υπέρδιπλα σεντόνια και ένα σετ πετσέτες μόνο με 75 ευρώ. Μαζί και το δώρο. 75 ευρώ. Το ξαναλέω, και είναι καλή η ποιότητα και θέλουμε να μένετε ευχαριστημένοι, να έρθετε στο εμπορικό μας κέντρο, να δείτε από κοντά 30.000 κωδικούς. Έχει τα πάντα εδώ και για τον επαγγελματικό εξοπλισμό. Εμείς παίρνουμε μέρος και στη Χορέκα στην έκθεση με δικό μας περίπτερο, που έχουμε εξοπλίσει πολλά και επώνυμα, ξενοδοχεία, εστιατόρια, νοικιαζόμενα δωμάτια, καφετέριες. Λοιπόν, νομίζω τα είδαμε αρκετά τα σεντόνια μας. 3 σετ, 2,20, 2,50. Μόνο με 75 ευρώ σας τα προσφέρω από 135 και δώρο ένα σετ των 3 πετσέτες 100% βαμβάκι.